Άγιος Βασίλειος Σουγκουρόβ, ο νεομάρτυρας. Ήταν ο πρώτος από τους νεομάρτυρες του Τσέλκοβο που υπέφερε. Ο μελλοντικός πατέρας Βασίλειος γεννήθηκε στις 20 Μαρτίου του 1876 στο χωριό Σπατσκόγι της περιφέρειας Ρούζα της επαρχίας της Μόσχας στην οικογένεια των αγνώστη Αρσενίου Σουγκουρόβ. Μετά την αποφύτισή του από τη θεολογική σχολή του Βόλοκολάμσκ το 1898, ο Βασίλειος διορίστηκε αναγνώστης στην εκκλησία του Αγίου Νικολάου στο χωριό Αμελφίνο της περιφέρειας Βόλοκολάμσκ. Το 1919 χειροτονήθηκε ιερέας και τοποθετήθηκε στην εκκλησία της Αγίας Μαρίας Μαγδαληνής στο χωριό Ουτιλίνκινο της περιφέρειας Μπογκορόντσκι, σήμερα Τσέλκοβο. Για πολλά χρόνια, έως ότου η εκκλησία έκλεισε το 1934, υπηρέτησε ως προϊστάμενός της. Παρά το γεγονός ότι η διακονία του πατέρα Βασιλείου ασκήθηκε σε ένα περιβάλλον αυξανόμενων διώξεων και πιέσεων, παρέμεινε πιστός στο ποιμαντικό του καθήκον μέχρι τέλους. Είναι γνωστό ότι κάποτε κακοποιοί έβαλαν φωτιά στο σπίτι του πατέρα Βασιλείου όταν αυτός τελούσε τη Θεία Λειτουργία. Αλλά όταν το έμαθε ο ιερέας, δεν σταμάτησε τη λειτουργία, αφήνοντάς το στο θέλημα του Θεού. Μια άλλη φορά, κατά τη διάρκεια της σταυροπροσκυνήσεως, ένα υπόστεγο κοντά στην εκκλησία έπιασε φωτιά. Οι συμμετέχοντες στην περιφορά του Σταυρού κατηγορήθηκαν για εμπρισμό. Το 1935, η συνέλευση των πιστών, κατασκευασμένη από τις αρχές, από τους Μπολσεβίκους, αποφάσισε ότι το κρατικό αγρόκτημα των άθεων χρειαζόταν μια λέσχη και μετά από αυτό η εκκλησία έκλεισε. Πριν από την επικείμενη σύλληψή του, ο πατέρας Βασίλειος υπηρέτησε στην εκκλησία των Θεοφανίων στο χωριό Μπρίκοβο της περιφέρειας Ίστρα. Ο πατέρας Βασίλειος συνελήφθη στις 28 Αυγούστου του 1937 και στάλθηκε στις φυλακές Ταγκάσκι στη Μόσχα. 2 μάρτυρες υπηρεσίες κατέθεσαν εναντίον του ιερέα και στη συνέχεια ο πατέρας Βασίλειος ανακρίθηκε. Αφού άκουσε τα ψευδή στοιχεία, ο ιερέας δεν τα επιβεβαίωσε. Τελειώνοντας την ανάκριση, ο ανακριτής τον ρώτησε ξανά: «Δηλώνετε ένοχος ότι συμμετείχατε σε αντιεπαναστατική δραστηριότητα μέχρι πρόσφατα?» «Όχι, δεν το επιβεβαιώνω», απάντησε ο ιερέας. Στις 19 Σεπτεμβρίου του 1937, η Τρόικα της NKVD καταδίκασε τον πατέρα Βασίλειο σε εκτέλεση με εκτελεστικό απόσπασμα. Ο πατέρας Βασίλειος Σουγκουρόφ εκτελέστηκε την επόμενη μέρα στις 20 Σεπτεμβρίου του 1937 και θάφτηκε σε ομαδικό τάφο στο πεδίο βολής Μπουτόβο κοντά στη Μόσχα.